διορθώνει το Κωνσταντινίδη. Ο Τζέφερσον επιστρέφει στις χαμένες βολές. Τώρα έχασε την πρώτη, προηγουμένως έβαλε και τις δύο. Και τώρα έβαλε την μία. Εντάξει. Κάπου εκεί στη μέση αυτή τη φορά. Για το 56-57. Και ο Απόλλωνας γυρίζει σε άμυνα ζώνης πάλι 2-3 με τον Μπαντούρη. Στο δεξιάκρο βιάστηκε πάρα πολύ ο Στίκερς. Διόρθωσε όμως γιατί μάζεψε το rebound του. Είχαμε ώρα να δούμε μια τόσο κακή επιλογή από τους παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Για την ώρα δεν την πληρώνουν. Υπάρχουν πολλοί κενά με τον Μπαντούρη πίσω. Κρέμερ βγάζει έξω, Stickers. Wells σου 3 πόντων, άστοχο. Rebound από τον Μπαντούρη που προσποιείται στον Stickers και κάνει βήματα. Έχασε και το σουτ, ο Γρηγόρης ο Μπαντούρης βιάστηκε πάρα πολύ. Εδώ μπράβο στην άμυνα του ΑΠΟΕΛ γιατί ακολούθησαν δύο παίχτες τον Μπαντούρη και ουσιαστικά του έκλεισαν το διάδρομο. Κάνει λάθος όμως, Λάζαρε. Και ο Μπαντούρης έκανε λάθος και η κακή επιλογή του Απόλλωνα στην άμυνα ζώνης. Κακή επιλογή του ΑΠΟΕΛ ενώ με τον Βέλτα σου τσάρει τρίποντο και έδωσε την ευκαιρία στον Απόλλωνα να πάρει το αμυντικό ρεπάρον για να φύγει στο ευθυνιασμό. Εδώ έβγαλαν άμυνα σε πρώτο χρόνο. Οι παίκτες του Απόλλωνα. Έχει 12 δευτερόλεπτα η ομάδα του ΑΠΟΕΛ για να τελειώσει αυτή την επίθεση. 3 και 25 για το τέλος. 56-57. Έφυγε ο Stickers, μπήκε ο Μοκόγκο. Θα πούμε ότι τα ομαδικά φάουλ είναι 1 για τον Απόλλωνα, 5 για ο Σίτα Vision ΑΠΟΕΛ. Μετράει το κράθι, δεν έβγαλε από μέσα. Δεν έβγαλε από μέσα ο Τζέφερσον. Άιζακ Ντέμοντ Wells στους 6 πόντους. Η πρώτη στο δεύτερο ημίχρονο. Εδώ είδαμε ξανά πως σωστά μετρήσε το καλάθι. 3 πόντι διαφορά, η μεγαλύτερη διαφορά που έχει πάρει ο Σίτα Vision ΑΠΟΕΛ. Λουξ. Και φάουλ από τον Wells. Αντί να κινηθεί με τα πόδια, στην άμυνα κινήθηκε με τα χέρια. Εδώ ο κύριος Φουγκάς, πίσω ο κύριος Καφάς. Και ο Ιψαρίδης, μέλος της Τεχνικής Επιτροπής Διαιτησίας. Παρατήθηκε άλλος ένας, ο Πάνος Γαβρίτ, που ήταν και πρόεδρος της Τεχνικής Επιτροπής Διαιτησίας. Λουξ για το 57-59 έχει να σκοράρει από το πρώτο ημίχρονο. Φτάνει τους 6 πόντους. Και ο αξιόπιστος από τη γραμμή σε σχέση με τους συμπαίκτες του. Έξω ο Τζέφερσον, μέσα ο Χόρτον. Ο Χόρτον, Λάζαρε, που είχε πετύχει 10 πόντους στην πρώτη περίοδο και από τότε τον έχουν περιορίσει στο απόλυτο 0 οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Τώρα παρακολουθώ με ενδιαφέρον να δω τι θα κάνει ο Χόρτον απέναντι στο Γουέζ, να δω αν θα χτυπήσουν μέσα οι του ΑΠΟΕΛ. Βγαίνει από πλάγια να πάρει την μπάλα 6 δευτερόλεπτα. Καλή άμυνα. Πάρα πολύ καλή άμυνα. 6 δευτερόλεπτα. Και στα 5 αμέσως ένα δευτερόλεπτο φάουλ. 14. Του δίνεις 14, δηλαδή του δίνεις 9 δευτερόλεπτα μπόνους. Δεύτερο προσωπικό για τον Χόρτον. Δεν υπάρχει πρόβλημα για την ώρα για αυτόν. Και γενικά για τον Απόλλωνα, με τα ομαδικά είναι μόλις το δεύτερο ομαδικό για τον Απόλλωνα. Ναι, το έχω πει προηγουμένως και το πέμπτο για το ΑΠΟΕΛ από ώρα. Πολύ ωραία ο Κρέμεν, μπορούσε και να τελειώσει. Προτιμάδοση στον Wells που δεν έκανε το τρίποντο και δικαιώνεται γιατί μπαίνει και καρφώνει την μπάλα εντυπωσιακά στο καλάθι. Φοβερή προσπάθεια από τον πρώην παίχτη της ΕΝΑΔ, Άιζακ Wells. Κοιτάξτε εδώ πως παρασύρει τον Χόρτον. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το ότι κανείς από τον Απόλλωνα δεν ήρθε για βοήθεια. Και εδώ φάουλ τώρα από τον Ντέιβις και 2 βολές για τον Κάπελα. Ο Wells έχει ένα στυλ νοχελικό που δεν σε πείθει ότι έχει αυτή την γρήγορη κίνηση που έκανε προηγουμένως και μερικές φορές την παθαίνουν οι αντίπαλοι. Όπως την έπαθαν προηγουμένως οι του Απόλλωνα. Εδώ ο Κάπελαν είναι πάρα πολύ καλός απόψε από την αρχή του παιχνιδιού.
έχει παίξει και πολλή ώρα, 16 λεπτά έπαιξε στο πρώτο ημίχρονο και σε όλο μέχρι στιγμή στο δεύτερο. 1 στις 2, 2 λεπτά ακριβώς πριν το τέλος της τρίτης περίοδου. Δύο ομάδες πάνε μαζί εδώ και ώρα, κοντά στο σκορ. Χτυπάει μέσα το Αποέλ, μετά ο double team ο Απόλλωνας πάει. Κακή στην επίθεση από τον Μοκόγκο. Είχε και τον Τρουπ που δεν του έδωσε την μπάλα και φωνάζει αμέσως τον Στίκερς ο Τόνι Κωνσταντινίδης για να περάσει με την πρώτη ευκαιρία. Ο Χόρτον θα μπει, θα βρει διάδρομο και δεν θα βάλει την μπάλα στο καλάθι. Κακή η εκτέλεση του. Όπως δεν βάζει και το καλάθι ο Πόρτερ, αλλά είναι και εκεί ο Άιζακ Βουέλς για το 59-63. Στους 10 πόντους ο Αμερικανός, που είναι εξαιρετικός στα τελευταία λεπτά, και ο Αποέλ στο συν 4. Γρήγορο σούτ από τον Λουκ Λουξ. Δεν μπορεί ο Χόρτον, δεν είναι καλές αυτές οι επιθέσεις για τον Απόλλωνα. Φάουλ από τον Κάπελαν, το νούμερο 5, είναι το τρίτο ομαδικό για τον Απόλλωνα. Εδώ βλέπουμε στην προσπάθεια για να φύγουν στο ευθυδιασμό από πίσω. Ένα και 4. Ο Αποέλ έχει το μεγαλύτερο του προβάδισμα και μπορεί πόντους και να το αυξήσει. Πολύ διαφορετικά πράγματα σε σχέση με το πώς ξεκίνησε αυτό το παιχνίδι ο Αποέλ. Τρίποντο και πάλι από τον Τρουπ, άστοχο αυτή τη φορά. Κάπελαν πήρε το screen, αστοχή όμως στο τρίποντο και έχουμε φάουλ από τον Χόρτον στο rebound με τον Τρουπ. Είναι το τρίτο προσωπικό για τον Χόρτον, τέταρτο ομαδικό για τον Απόλλωνα. Εδώ ο Τρουπ, αν και πιο κοντός, πήδηξε την καλή στιγμή. Είχε πάρα πολύ καλύτερη θέση. Ναι, είχε καλύτερη θέση και πήρε ένα καλό rebound, δύσκολο. Διαφορά χρονομέτρου είναι 12 δευτερόλεπτα. Και επομένως θεωρητικά οι δύο ομάδες από μία επίθεση. Βιάστηκε πολύ πάντως πριν ο Κάπελαν, ίσως για να έχει άλλη μία επίθεση στο τέλος. Έχει δικαίωμα για 2 ελεύθερες βολές. Συμπληρώθηκαν τώρα τα ομαδικά φάουλ του Απόλλωνα. Ο Απόλλωνας που είχε 5 λεπτά παιχνιδιού κάνει μόλις ένα φάουλ σε αυτό το τρίτο δεκαλέπτο και το Αποέλ είχε συμπληρωμένα ο τέταρτο φάουλ. Τζερεμάια Williams Davis στην πρώτη βολή, δεν έχει σκοράρει απόψε ο νέος γκάρτ του Αποέλ. Και στο προηγούμενο παιχνίδι με τον Απόλλωνα 0 πόντους στο 8 λεπτά που έχω σημειώσει εγώ ότι έπαιξε. Εδώ σκοράρει τον πρώτο του πόντο για το 59-64. Όλος ο χρόνος στη διάθεση των παιχτών του Chris Χουγκάς. Χόρτον ελεύθερος για 3. Αστοχή, αλλά ανανεώνει την επίθεση ο Warren. Έτρεξε δίπλα του ο Λουξ και βάζει το καλάθι που είναι τρίποντο. 62-64, μετράει αν μπει, δεν στόχο του Μοκόγκο. Ο Απόλλωνας τελειώνει καλά την τρίτη περίοδο με τρίποντο. Πάμε σε διάλειμμα. Ξανά μαζί φίλες και φίλοι στη Λεμεσό. Είναι έτοιμη να ξεκινήσει η τελευταία περίοδος. Forex Time Απόλλων 62. Σίτα Vision από 64. Για να δούμε αν θα είναι η τελευταία περίοδος και στη σεζόν του Απόλλωνα. Αυτό είναι γεγονός σε περίπτωση που χάσει το παιχνίδι. Θα χάσει και τη σειρά με 2-0. Και ο Αποέλ είναι η ομάδα που θα αντιμετωπίσει τον Κεραυνό. Στους 4 για την ώρα οι δύο ομάδες είναι μαζί. Μετά το καλάθι του Άντρου Μάικολ Βόρεν που φτάνει
τους 13 πόντους. 64-64. Λάθος του Κρέμεν. Φρυδιασμός. Ο Τζέφερσον έρχεται, αστοχή. Ζήσαν φάουλ από πλευράς ΑΠΟΕΛ. Ο Κόγκο παίρνει φάουλ. Κακός ευνηδιασμός πριν από τον Απόλλωνα. 3 εναντίον 2. Έκανε τη χειρότερη επιλογή ο Τζέφερσον. Ερχόμενος μεν σαν τρέιλερ, αλλά δεν ήταν τελικά η καλύτερη αυτή η επιλογή, γιατί έβγαλε άμυνα ο Ντέιβις. Έχουμε αλλαγή. Έφυγε ο Κρέμεν. Ναι, αλλά είναι και το τέταρτο φάουλ του Λιούξ. Ναι, είναι ο πρώτος παίκτης του Απόλλωνα. Φτάνει αυτό το νούμερο. Ο Μόρισον. Φάουλ. Είναι ακριβώς από κάτω ο Αντώνης ο Δημητρίου. Ο Αντώνης ο Κωνσταντινίδης ζητά αντιαθλητικό. Ο Μόρισον φαίνεται να έχει τραυματιστεί στο πέσιμο. Εντάξει, ευτυχώς είναι καλά. Δύο βολές για τον Αμερικανό. Πρώτη είναι άστοχη. Ήταν απόλυτα εύστοχοι οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. 7 στις 7 στο πρώτο ημίχρονο. Εδώ Μόρισον 1 στις 2. 3 οι πόντοι του για απόψε. Ο 23χρονος σέντερ. Μπάλα στους παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Φάουλ του Τζέφερσον. Στον Τρουπ σταματά και αυτός ο ευνηδιασμός. Τρίτο φάουλ ο Τζέφερσον. Εδώ ο κύριος Ρωμάνο Ντέιβιτ τα είπε για λίγο με τον Αντώνη τον Κωνσταντινίδη. Του εξηγεί γιατί αυτό φάουλ δεν ήταν αντιαθλητικό. Ελευθερώθηκε ο Μοκόγκο με ωραία κίνηση. Πήρε την πάσα από τον Γουέλς αλλά στόχισε. Rebound από τον Warren. Όλα ανοιχτά στη Λεμεσό. 8,5 λεπτά ακόμα. 5 δευτερόλεπτα για τον Κάπελαν που προσποιείται. Σουτάρει, αστοχή. Rebound ο Μόρισον. Φεύγει ο Ντέιβις στον ευθυνδιασμό και αυτή η φορά είναι αντιαθλητικό το φάουλ. Το αγκάγιασμα από τον Warren που τα βάζει. Το Απόλλωνα πρέπει να τα έχουμε με τον Κάπελα. Πήρε την μπάλα, δεν πάθανε σε κανένα, πήρε τα καλή όλα μόνος του. Από τον Χόρτον, συγγνώμη, όχι από τον Warren. Δύο βολές λοιπόν και κατοχή και αλλαγή για τα ΑΠΟΕΛ. Ο Μοκόγκο φεύγει, ο Στίγκερς μπαίνει. Μάια Ντέιβις. ...64-66. Η δεύτερη άστοχη. 2 στις 4 από τον Ντέιβις. Ο Μοκόγκο στον πάγκο παίρνει παρατεταμένες οδηγίες από τον Χριστόφορο Λιβαδιώτη. Δεν ξέρω αν το εξηγεί για ποιο λόγο αντικαταστάθηκε. Φαίνεται να μην είναι ικανοποιημένος. Μόρισον βγάζει έξω στον Τρουπ. Άστοχο το τρίποντο, δεν μπόρεσε και ο Γουέλς. Ευκαιρία για τον Απόλλωνα να ισοφαρίσει ή να προηγηθεί. Έχει πέσει ο ρυθμός, Λάζαρε. Ναι, είναι πολύ πιο προσεκτικοί. Και κάνουν επιθέσεις στον 20 δευτερόλεπτο. Χόρτον, καλή επίθεση για τον Απόλλωνα, άστοχο το σουτ. Μπερδεύτηκαν, αλλά κράτησαν την μπάλα. Άλλα 24 δευτερόλεπτα. Παραλίγο το λάθος από τον Κάπελαν. Μέσα τώρα η μπάλα για τον Τζέφερσον.
Ήρθε πολύ πονηρά ο Stickers, αλλά δεν τελείωσε το κλέψιμο γιατί... 7 δευτερόλεπτα, είναι πάρα πολύ καλό το κέρδος. Και time out. Ποιος είσαι time out? Θα κοιτάξουμε το ηλεκτρονικό πείνα από ελ. Του ζήτησε προηγουμένως, αποκλείεται να είδε ότι βγήκε η μπάλα έξω και το ζήτησε. Του είχε ζητήσει από προηγουμένως. Βγήκε η μπάλα έξω, αυτό είναι ένα πάρα πολύ καλό για τον Απόλλωνα που έχει να στήσει μια επίθεση. Να πούμε τα ομαδικά φάουλ τώρα που έχουν αντιστραφεί. Την Αθλητική Ένωση Πάφου, γιατί το ξεκαθάρισαν για όσους δεν το γνώριζαν στη διάσκεψη της Πέμπτης οι άνθρωποι της ομάδας. Και ήταν πολύ καλό, Λάζαρε, για αυτό που είπε η Αντωνία η Μακρύ, που είπε εμάς σαν κεραυνός δεν μας πειράζει καθόλου, αντίθετα χαιρόμαστε που θα πάμε να παίξουμε στην Πάφο και μακάρι ο κόσμος και σε αυτή την επαρχία να έρθει κοντά. Ωραία fair δήλωση από την Αντωνία. Αλλά 11 δευτερόλεπτα μπόνους για την Φόκσταϊν Απόλλωνα από τον Μοκόγκο που είναι το τρίτο του φάουλ και το πρώτο για την ομάδα του. 7 και 10. Φάουλ από πίσω από τον Wells. Θα δούμε που σφύριξε ο οποίος θα είναι το 12. Είναι 2 βολές. Από την αντίδρασή του λέμε ότι διαφωνεί ο Wells. Δεν έχει και έναν παίχτη που συμφωνεί με τους σφυρίξεις φάουλ. Εντάξει, υπάρχουν παίχτες που θα σηκώσουν και το χέρι, είναι και κάποια εξόφθαλμα φάουλ. Εμείς βλέπουμε την αντίδραση του παίχτη και βγάζουμε μια διαπίστωση. Εδώ η πρώτη βολή είναι ευστοχή. Ο Απόλλωνας μπορεί να μην ήταν καλός στις βολές, αλλά από εδώ και πέρα οφείλει να τις βάζει σε ένα παιχνίδι που φαίνεται ότι θα κριθεί στα σημεία. Και εδώ ο Χόρτον βάζει και τις δύο. Και φτάνει τους 12 πόντους. 66-66. 7 λεπτά πριν από τη λήξη του παιχνιδιού. Double team, βγαίνει έξω. Καλό double team και πατήσε έξω ο Wells. Η μπάλα είναι για τον Fox Time Απόλλωνα, οι οποίοι έπαιξαν μια πάρα πολύ καλή ομάδα με double team μεταξύ baseline, sideline. Ο Απόλλωνας δεν απογοητεύτηκε από από ένα πολύ καλό σερί που έκανε ο Αποέλ, και αυτή τη στιγμή οι παίκτες του δείχνουν με το πάθος τους στο παρκέ ότι σε καμία περίπτωση δεν θέλουν αυτό να είναι το τελευταίο τους παιχνίδι για φέτος. Θέλουν άλλη μια ευκαιρία στο Λευκό Θεό. Κάπελαν μετά από ώρα δίνει προβάδισμα στον Απόλλωνα. Λάζαρε, τελευταία φορά που προηγήθηκε ο Απόλλωνας ήταν το 55-52, 5 λεπτά πριν από το τέλος του τρίτου δεκαλέπτου. Και έβγαλε και άμυνα ο Τζέφερσον αμέσως μετά στην προσπάθεια του Stickers. Ο Division Αποέλ προηγήθηκε και με 5 πόντους ακόμα διαφορά, 24 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Εδώ τον Κωνσταντινίδης τα είπε με τον Μοκόγκο, είπε στον Μοκόγκο ότι έπρεπε να έχει ακολουθήσει τον Stickers στην προηγούμενη φάση που έγινε το λάθος. Ο Τρουπ βγάζει άμυνα, 11 δευτερόλεπτα για τον Απόλλωνα. Μεγάλη αγωνία. Καλή κίνηση, άστοχο όμως το σουτ από τον Warren. Χάσε ευκαιρία εδώ ο Απόλλωνας. Μοκόγκος, πολύ ωραία, εξαιρετική προσπάθεια, καλάθηκε φάουλ από τον Μόρισον. Σπουδαία επινόηση εδώ από τον Μάικολ Μοκόγκο. Κοιτάξτε εδώ ξανά πως ενώ είναι στον αέρα κάνει αυτή την πάσα. Ωραία ο Μόρισον για την ισοφάριση, 68 όλα. Μέσα και η βολή του. Έμμεσο τρίποντο από τον Αμερικανό. 6 πόντι του. Προβάδισμα ξανά για τα Αποέλ. 68-69. Ο Κράπεντα μείνει στο παιχνίδι για τον Απόλλωνα. Αυτιμπέκοβιτς παίρνει βοήθεια από τον Κράπεντα. Καλή κίνηση του Warren, άστοχο όμως το σουτ. Μοκόγκο δεν θα τρέξει τον εφηδιασμό.
Επέστρεψαν οι Κιανόλευκοι. Το screen του Μόρισον για τον Μοκόγκο. Βγάζει έξω στον Wells, προσποιείται. Μοκόγκο. Είχαν ευκαιρίες πολλές εδώ οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ, τις έχασαν. Και ο ευνηδιασμός με τον Τρουπ να παίζει άμυνα και να κάνει ένα καλό φάουλ. Κοίταξε Μάριε, οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ κάνουν σοβαρότατα λάθη. Δηλαδή παίζει ο Χόρτον με τέταρτο φάουλ. Δεν πήρα μία φορά την μπάλα να τον χτυπήσουν. Ναι. Είναι πολύ μεγάλη υπόθεση. Μπάσκετμπολ χτυπάς τις αδυναμίες του αντιπάλου. Γρήγορα και ακαριέα. Άρμιν Αυτιβέκοβιτς με 6 πόντους. Εδώ αυτή η πολύ ωραία εικόνα. ...69-69. Το παιδάκι νομίζω έχει λιγότερη αγωνία εδώ από όλο τον κόσμο. 70-69. Δύο ακόμα σημαντικές εύστοχες βολές για τον Απόλλωνα. Αριστερά η κυρία με τα jeans είναι η μητέρα του Κρισκούγκας. Και πιο δεξιά, ο ασπρομάλης, ο κύριος με τη γυαλιά, ήταν ο πατέρας του. Στον πόντο το παιχνίδι. 70-69 Wells. Θα πάρει φάουλ ο Wells. Καλή κίνηση κάτω από το καλάθι. Φεύγει από το παιχνίδι ο Χόρτον. Έκαναν, Λάζαρε, αυτό που είπες οι παίχτες του ΑΠΟΕΛ. Επιτέθηκαν στον Χόρτον και ο Wells τον έχει βγάλει από το παιχνίδι. Εμένα είναι 4-41 Μαρή. Ήταν ο δεύτερος σκόρερ του Απόλλωνα απόψε. Wells σοφαρίζει 70 όλα. Και αυτό στο δεύτερο ημίχρονο φορτσάρε. Μέσα και οι δεύτεροι. Έχουν βρει το χέρι τους από τη γραμμή όλοι οι παίχτες. 12 πόντι για τον Άιζακ Wells. Όπως έχει και ο Τρουπ. Πρώτο σκόρ του από ο Κρέμεν. Εύστοχο το σουτ. 73-71 ήταν τρίποντο από τον Warren. Τρίτο πόντο για τον Warren. 15 η πόντι του. Και πάλι σε άμυνα ζώνης ο Απόλλωνας 2-3. Wells πάει και επιθετικό φάουλ. Το 12 ο Wells είναι επιθετικό φάουλ. Και είναι το τέταρτο του φάουλ και θα αντικατασταθεί από τον Κρέμεν. Τον Νίκο Κωνσταντινίδης του έδωσε συγχαρητήρια για την δουλειά του συνολικά σε αυτήν την τελευταία περίοδο. 73-71 τώρα, μπαίνουμε στο τελευταίο τετράλεπτο. Ο Απόλλωνας πήρε ξανά το προβάδισμα με το τρίποντο πριν του Warren. Εδώ πάντως γίνεται λάθος και έχουμε το φάουλ. Είναι δύο βολές. Σοβαρό λάθος για τον Απόλλωνα σε ένα τέτοιο σημείο. Έχει το προβάδισμα, έχει την ψυχολογία, έχει τους λίγους που ήρθαν να το δουν μαζί του. Αλλά κάνει αυτό το πούλημα της μπάλας ουσιαστικά και στέλνει τον Ντέιβις. Τι θα κάνει στη γραμμή των ελευθερών βολών. Στη γραμμή για να ισοφαρίσει το παιχνίδι. Θα υπενθυμίσω ότι και οι δύο προπονητές έχουν από 2 time out στη διάθεσή τους. Μάια Ντέιβις εύστοχο στην πρώτη βολή. 3 στις 5 μέχρι στιγμής. Όλοι οι πόντοι του από τη γραμμή. Και ισοφαρίζει 73-73. Όλα θα κριθούν σε 3 και 45. Και μπορεί να μην κριθούν σε 3 και 45, σε 8 και 45. Ναι. Και πολύ πιθανό το ενδεχόμενο της παράτασης, είναι αλήθεια, γιατί
Εδώ και η ώρα οι ομάδες πάνε μαζί. Πιεστική άμυνα, όχι. Πήγε από μέσα έξω. Δεν έχει το δικαίωμα να την πάρει ο Κάπελαν. Η μπάλα είναι για το C Division από. Είναι καμιά φορά που οι παίχτες δεν ξέρουν τους κανονισμούς. Είπε στο διαιτητή I stepped in. Δεν έχει σημασία όμως. Το εξηγήσαμε και αυτό. Και τώρα ο Αποέλ έχει την ευκαιρία. Και πάλι σαν άμυνα ζώνης με τον Παντούρη και πάλι στον κάρτο δεξί, αλλά δεν υπάρχει κανείς εκεί. Μόρισον ψηλά, Κρέμες στο τρίποντο, Stickers. Κακό τρίποντο, airball. Ανώμαλη προσγείωση για τον πάγκο του Αποέλ. Σηκώθηκαν όλοι και περίμεναν να πανηγυρίσουν. Αλλά η μπάλα δεν βρήκε τίποτα. Καλή πάσα για τον Κάπελαν, ο οποίος πατά, δίνει στον Κράπεντα που βάζει το καλάθι με προσποιήσεις. Εδώ νίκησε δύο παίχτες ο Κράπεντα. 75-73. Stickers. Davis. Ξανά ο Ντάντε Stickers. Παίρνει μια βοήθεια από τον Μόρισον. Ωραία το κάρφωμα του Μόρισον για την ισοφάριση. 75 όλα. Δύο λεπτά και 10 δευτερόλεπτα. 10 δευτερόλεπτα για τον Απόλλωνα. Για αυτή την επίθεση τελειώνει ο χρόνος. Ο Λουκ Λουξ πίσω από την πλάτη. Δύσκολη προσπάθεια. Ζητάει φάουλ. Παίρνει ο Ντέιβις. Ο Τρουπ θα μπει και θα πάρει αυτός φάουλ. Από τον Κράπεντα. Και είναι δύο βολές. Και αλλαγή, Τζέφρεσον για Απόλλωνα, έξω Κράπεντα. Ο Κράπεντα έμεινε, έβγαλε τον Παντούρη, ο κύριος Χουγκάζ. Δύο βολές για τον Τρουπ Πόρτερ. Πολύ καλός στο δεύτερο ημίχρονο. Συνεχίζει. Και φτάνει συνολικά στους 13 πόντους ή 9 στο δεύτερο 20 λεπτό. Και ξανά προβάδισμα 2 πόντων για τον C Division από ελ. 75-77. Ανοιχτό ακόμα το παιχνίδι. Και πιέζει το από τον Κράπεντα με τον Ντέιβις σε όλο το γήπεδο. Και του έφαγε τα 10 δευτερόλεπτα της επίθεσης. Μέσα η μπάλα. Καλάθι και φάουλ. Από τον Μόρισον και νικητή εδώ τον Τζέφρεσον που πανηγυρίζει και ανάλογα και έχει και απόλυτο δικαίωμα να πανηγυρίζει. Ο 26χρονος τον Τζέφρεσον. Και σοφαρίζει σε 77-77 με το τέταρτο φάουλ του Μόρισον. Στην προηγούμενη φάση ο πάγκος του ΑΠΟΕΛ, από τη στιγμή που δεν υπάρχουν φιλοξενούμενοι οπαδοί, φώναζε ρυθμικά defense. Δεν το βλέπουμε πολύ συχνά. Τζέφερσον μέσα η βολή. Σε αυτό το πολύ κρίσιμο σημείο ο Τζέφερσον, που ήταν κάκιστος απόψε από τη γραμμή, βάζει την ελεύθερη βολή και δίνει προβάδισμα. Ολοκληρώνει και το έμμεσο του τρίποντο. 78-77. Κρέμεν. Stickers για 3 και πάλι αστόχο το Stickers. Έχει χάσει δύο σημαντικότατα τρίποντα ο Ντάντε Stickers. Μα δεν υπάρχει λόγο να σουτάρουν του Αποέλ τρίποντο για να μην πάρουν την μπάλα μέσα. Έχουν και τον πόνους από το 7 και 13. Παραλίγο λάθος του Κράπεντα. Ο Κάπελαν παίρνει την μπάλα. Αυτός θα τελειώσει και θα βάλει την μπάλα στο καλάθι. Για το 80-77 Απόλλων στο συν 3. Δεν είναι έτοιμοι ακόμα να πάνε σπίτι τους οι παίχτες του Απόλλωνα. Στο συν 3 με ένα 5-0. Εδώ ξανά οι τελευταίοι πόντοι για τους γαλάζιους. Το καλάθι και το φάουλ που κέρδισε από τον Μόρισον έβαλε και την ελεύθερη βολή. Και εδώ το παλικαρίσιο πραγματικά καλάθι του Κάπελαν. Με ταχύτητα και δυνότητα εδώ μπήκε μέσα και έβαλε το καλάθι. Τρεις παίχτες του Αποέλ είναι χρεωμένοι με τέταρτο φάουλ. Είναι ο Τσάμπ που μπήκε τώρα μέσα στο γήπεδο.
είναι ο Μόρισον και είναι ο Wells. 5 φάουλ είναι ο Νόρτον για τον Απόλλωνα και 4 για τον Απόλλωνα με τον αριθμό 7 ο Λιουκ. Έβγαλε τον στίκερς ο Αντώνης Κωνσταντινής από το παιχνίδι. Δεν είναι ικανοποιημένος από αυτά που έχει δει από τον παίχτη του στα τελευταία 2-3 λεπτά. 80-77, πολύ σημαντική επίθεση εδώ για τα ΑΠΟΕΛ. Ενώ μπήκαμε ήδη στο τελευταίο λεπτό του παιχνιδιού. Ο Μίχαλ Κρέμεν για τον Τσάν. Είναι ελεύθερος ο Ντέιβις, δεν του έδωσε την μπάλα ο Τσάν και ο Απόλλωνας έχει το rebound και την επίθεση. Έβγαλαν άμυνα χωρίς φάουλ οι παίκτες του Απόλλωνα. Δεν κάνουν φάουλ οι παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Έπεσε, για να δούμε. Είναι... Φάουλ. Σφίριξε φάουλ ο Αντώνης ο Δημητρίου πάνω στο νούμερο 5 του ΑΠΟΕΛ. 2 ελεύθερες βολές για την ομάδα του Απόλλωνα. Ο Μοκόγκο δεν το πιστεύει, τι άμυνα έπαιξε. Ο Πόρτερ έπαιξε άμυνα, όχι ο Μοκόγκο. Ο Μοκόγκο στην αρχή της φάσης και εδώ το φάουλ. Έπεσαν κορμιά με την πραγματική έννοια της λέξης εδώ. 80-77, δύο πάρα πολύ σημαντικές βολές για τον Λουκ Λουξ. Ο Απόλλωνας που έκανε και αλλαγή σκοπιμότητος έβαλε σέντερ μέσα για διεκδίκηση του επιθετικού rebound. Μήπως και χαθεί η βολή. Η πρώτη βολή χάθηκε 24 δευτερόλεπτα και 39 εκατοστά. Ο χρόνος που υπολείπεται. Λουκ Λουξ. Μέσα η δεύτερη βολή. Σημαντικότατη. Γιατί παίρνει το παιχνίδι στις δύο κατοχές. 81-77. Ντέιβις. Κρέμεν. Τσάν. Αρχή φάουλ. Φάουλ, αλλά το καλάθι δεν μετρά. Το καλάθι είναι κάτω και έχει δικαίωμα για 2 βολές. Δεν είναι shoot. Δεν είναι φάουλ πάνω στην προσπάθεια για shoot. Το καλάθι θα μετρήσει. Δεν υπάρχει καμία... Δεν θα μετρήσει. Εδώ έγινε το φάουλ. Πριν την προσπάθεια του Τσάν. 2 βολές λοιπόν για τον Τσέχο που πρέπει να τις βάλει. Και στη συνέχεια θα γίνει ένα γρήγορο φάουλ από τους παίκτες του ΑΠΟΕΛ. Μέσα η πρώτη. 81-78. Εδώ ο Αντώνης ο Κωνσταντινίδης είδε την ομάδα του στα τελευταία λεπτά να χάνει τη συγκέντρωσή της και μαζί το προβάδισμα που είχε. Τσάν βάζει και τις δύο. Και time out του Κρίς Χουγκάζ. 13,95 δευτερόλεπτα. Θέλει να πάρει το time out αυτό για να παίξει από την επίθεση του λάθους από πλευράς Απόλλωνα για να μην χρειαστεί καν να κάνει φάουλ από αλλά έχω την εντύπωση ότι δεν θα ρισκάρουν να δώσουν πολύ χρόνο στους παίκτες του Απόλλωνα. Ο Τζέφερσον πάντως δεν είναι μέσα. Καλή απόφαση από τον κύριο Χουγκάζ. Η μπάλα θα πάει στο Warren. Ναι. Και φάουλ από τον Κρέμεν αμέσως. Ο Warren είναι καλή επιλογή. Είχε 3 στις 5 στο πρώτο ημίχρονο. Οι δύο ομάδες έχουν από ένα time out. Για το ΑΠΟΕΛ αρκεί για να είναι στη διεκδίκηση του παιχνιδιού στην επόμενη επίθεση να χάσει μία βολή ο Warren. Ο Απόλλωνας θέλει να τις βάλει και τις δύο για να είναι εξασφαλισμένος και στην επόμενη επίθεση του ΑΠΟΕΛ. Ο Warren ήδη έβαλε την πρώτη. 82-79. Έβαλε και τη δεύτερη. Να λοιπόν που ήταν πολύ σωστή η επιλογή του Απόλλωνα. 83-79 τώρα παίρνει time out ο Τόνι Κωνσταντινίδης ακριβώς για να παίξει και αυτός. Από την άλλη πλευρά θέλει γρήγορο καλάθι. Τόσο αυτό το 10 λεπτό. Μείωσε ως διαφορά. 30-62-64 για το Σίτα Vision Αποέλ με 14-23 για τον Σίτα Vision Αποέλ. Και πάμε τώρα σε αυτό το 62 πάει 21 και το 64 πάει 15. Και να μην ξεχνάμε ότι μιλάμε με μια ομάδα που παίζει με την πλάτη στον τοίχο απόψε. Λοιπόν. Πολύ καλή επίθεση. Όχι, τίποτα λέει. Είναι block shot, η μπάλα όμως είναι για το Σίτα Vision Αποέλ 9,17. Θέλει γρήγορο καλάθι ο Αποέλ, προσπάθησε να το πετύχει πριν ο Wells.
Ντέιβις πρέπει να δώσει την μπάλα. Έκανε λάθος. Έκλεψε Ο Τζέφερσον, οι παίκτες του Αποέλ δεν θα κάνουν φάουλ. Το παιχνίδι θα τελειώσει. Ο Απόλλωνας θα το πάρει. Και έτσι λοιπόν η σειρά πάει στο 1-1. Η σεζόν δεν τελειώνει απόψε για τον Απόλλωνα. Το ήθελαν αυτό το παιχνίδι οι γαλάζιοι και το παίρνουν με 83-79. Πάμε φίλες και φίλοι σε τρίτο και τελευταίο παιχνίδι ανάμεσα στις δύο ομάδες. Πάμε σε διάλειμμα και θα επιστρέψουμε με στατιστικά και με ρεπορτάζ.